Θέλω να μου πεις αυτά τα σχόλια τα όχι καλά. Πώς σου φαίνονται? Καθόμαστε εδώ και λες είναι τεμπέλης ο άλλος. Για κάτσε ρε φίλε, τεμπέλης. Εντάξει, θα τον πω λίγο τεμπέλη την επόμενη φορά. Μήπως είσαι εριστικός? Όχι, δεν είμαι εριστικό, ούτε να προκαλέσω θέλω. Άσχετα αν εσύ που μα βλέπει προκαλείσαι. Εγώ θα πω την άποψή μου και από εκεί και πέρα, αν συμφωνεί ή και όχι, σου ζητάω να μου γράψει το σχόλιο σου και να το γράψει, αδερφέ μου. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εμένα πώ με επηρεάζει? Δεν με επηρεάζει. Δεν νιώθω τίποτα. Δεν νιώθω τίποτα. Θα σου πω γιατί δεν νιώθω τίποτα. Γιατί δεν προσβάλλω κανέναν, πρώτον. Το ότι βγαίνω εγώ και λέω κάποια πράγματα ανοιχτά όπω είναι, ναι, μπορεί να σε ενοχλούν. Αν ακού κάτι το οποίο δεν σου κάθεται καλά. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν είναι αλήθεια. Εμένα αυτό που με ενοχλεί είναι ο άλλος να μην είναι κόσμιος. Πάει ο άλλος και παίρνει και χρεώνεται να πάρει ένα Rolex. Και δεν έχει τον ήλιο μοίρα. Σε κοιτάω γιατί μπορεί να είσαι εσύ αυτός ο άνθρωπος. Πούλα το Rolex γιατί δεν έχεις να φας. Εάν αυτό το μπλουζάκι ή τα 10 μπλουζάκια ή το τάδε αυτοκίνητο ή το τάδε Rolex μου φάει γνήσιο δεν ξέρω, σε φέρνουν σε δύσκολη θέση. Δεν μπορεί να φέρνει τον εαυτό σου μόνιμα σε δύσκολη θέση και να σου φταίει η ακρίβεια. Είναι ακρίβεια, τώρα το Rolex έχει κρυβίνει. Βλέπω ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν στον ήλιο μοίρα και είναι κάθε μέρα με ντυσίματα, κάθε μέρα να είναι έξω, εστιατόρια, ποτά, βόλτες. Αν τους γυρίσεις ανάποδα δεν πέφτει ευρώ, χρωστάνε στο μισό κόσμο που υπάρχει και από εκεί και πέρα όλα καλά και μας στέλνει οι άλλοι, η ακρίβεια κτλ. Τώρα τα social, κάποια στιγμή πρέπει και κάποιος να τους πει ρε παιδιά, μην δείχνετε συνέχεια αυτά τα πράγματα γιατί δεν Και γύρω. ποιος εσύ να μας τα δείχνουμε και τι όχι? Τώρα Τι λέει αυτός δε? Γεια σου Δημήτρη, τι κάνεις? πώς είσαι? Ήρθα για να χαιρετήσουμε τον κόσμο. Είναι ο Δημήτρης Ψυχογιός Είναι ο Δημήτρης Καστινέλης. και είμαστε εδώ για να συμφωνήσουμε. Ή και όχι, Δημήτρη. Θα δείξω σήμερα, δεν ξέρω. Γιατί να δείξει σήμερα? Δεν ξέρω, επειδή μου να δούμε πώς θα πάει η κουβέντα, τι θα με ρωτήσεις, δεν ξέρω. Τι να σε ρωτήσω, ρε φίλε. Δηλαδή, κοίταξε να δεις. Έχουμε αυτή την εκπομπή εδώ πέρα που μιλάμε. Διάφορους προβληματισμούς εκφράζει ο καθένας. Και βλέπω και κάτι σχόλια από κάτω. Έχει σχόλια καλά, έχει σχόλια όχι τόσο καλά. Για ποια θες να μιλήσουμε? Θέλω να μου πεις αυτά τα σχόλια τα όχι καλά, καταρχήν. Ωραία, ωραία. Πώς σου φαίνονται? Αν με ενοχλούνε, Σου ρίχνουν την ψυχολογία? θα σου πω καταρχήν το εξής. Όχι, πρώτα να σου πω εγώ τώρα. Περίμενε. Για πες. Γράφουν κάποιοι κάποια σχόλια τα οποία δεν είναι καλά. Όμως και εσύ δεν είσαι και κανένα καλό παιδί. Δηλαδή, μου έχει κάτσει εμένα αυτό στο μυαλό. Ναι, Μου για έχει πες. κάτσει. Α σου πω κάποια πράγματα που μου έχουν κάτσει. Ναι. Ένας είναι ο Ντελιβεράς. Καβάλει στο πεζοδρόμιο Ντελιβεράς και έγινε το τέλος του κόσμου. Εντάξει, τους αγαπάω παρόλα αυτά. Το παράκανες, νομίζω εγώ. Ήθελε τα σχολιάκια σου εκεί. Εντάξει, Μετά, καθόμαστε εδώ και λες είναι τεμπέλης ο άλλος. Για κάτσε ρε φίλε, τεμπέλης. Εντάξει, θα τον πω λίγο τεμπέλη την επόμενη φορά. Δηλαδή, δεν είναι έτσι. Θα σου πω. Κάποιες εκφράσεις μπορεί να ακούγονται. Μήπως είσαι εριστικός? Όχι, δεν είμαι εριστικός, ούτε να Τι είσαι? προκαλέσω θέλω. Άσχετα αν εσύ που μας βλέπεις προκαλείσαι. Εγώ θα πω την άποψή μου και από εκεί και πέρα, αν συμφωνείς ή και όχι, σου ζητάω να μου γράψεις το σχόλιο σου και να το γράψεις, αδερφέ μου. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Γι' αυτό κάνε like, πάτα καμπανάκι να σου έρχονται ειδοποιήσεις για το κάθε επεισόδιο, ακολούθησε το κανάλι και ξαναλέω το σχόλιο από κάτω. Και όχι μόνο αυτό, πες μας, γράψε μας ποιες εκφράσεις δεν σου άρεσαν. Γιατί κάτι φορές θέλω να σηκωθώ και να του τα πω κανονικά. Αλλά συγκρατιέμαι επειδή είσαι εσύ από κάτω και δεν μπορώ να ακούω κάτι λέξη τεμπέλης, ο Ντελιβεράς στο μηχανάκι. Θέλω να ρεμίσεις καταρχήν. Ναι, εντάξει. Εγώ δεν σου έγραψα αρνητικό σχόλιο όμως, είδες. Ή και κάποιες φορές όμως έχεις και δίκιο. Να σου πω γιατί. Μπορεί και ο λήπτης του λόγου να καταλάβει κάτι άλλο από αυτό εμείς που θέλουμε να περάσουμε. Εντάξει, θα σου πω. Και να γίνει, ας πούμε, μια παρεξήγηση, έτσι. Θα σου πω. Νούμερο 1. Ο περισσότερος κόσμος μένει σε αυτό που του χτυπάει περισσότερο στο αυτί ή στο μάτι, αυτή τη στιγμή που μας βλέπουν κιόλας, και δεν βλέπει την ουσία στο βίντεο ή στη συζήτηση. Οπότε όλος κρατάει το τεμπέλης που λες εσύ τώρα ότι είπα και αρχίζει από κάτω και δίνει πόνο. Τον δικαιολογώ, το καταλαβαίνω. Γιατί είναι πάρα πολύ το περιεχόμενο προς κατανάλωση. Και άλλος τώρα, παρόλο που είναι επιθυμία μου να δουν ολόκληρο το βίντεο, δεν το βλέπουν όλοι ολόκληρο το βίντεο. Και υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι θέλουν απλά να σχολιάζουν. Άνευ ουσίας. Δεν τους κατηγορώ, είναι η δουλειά τους, το γουστάρουν να κάνουν αυτό το πράγμα, απλά να σχολιάζουν. Με γεια τους, με χαρά τους. Τώρα, εμένα πώς με επηρεάζει? Δεν με επηρεάζει. Δεν με νοιάζει. Όχι, δεν νιώθω τίποτα. Δεν νιώθω τίποτα. Θα σου πω γιατί δεν νιώθω τίποτα. Γιατί δεν προσβάλλω κανέναν, πρώτον. Λέω απόψεις που υπάρχουν στην αγορά, στο επιχειρήν, στους επαγγελματίες, στους επιχειρηματίες, στους εργαζομένους. Το ότι βγαίνω εγώ και λέω κάποια πράγματα
ανοιχτά όπως είναι, ναι, μπορεί να σε ενοχλούν αν ακούς κάτι το οποίο δεν σου κάθεται καλά. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν είναι αλήθεια. Όπως επίσης βρέθηκα να προετοιμάζω τον εαυτό μου πριν αποφασίσω να μπω σε αυτού του είδους τη διαδικασία και την έκθεση με τα social, με την εκπομπή που κάνουμε, και ήμουν προετοιμασμένος γι' αυτό. Γιατί να σου πω κάτι. Και στη ζωή μας, στην καθημερινότητά μας, δεν συμφωνούμε όλοι με όλα. Δεν έχουμε όλοι τις ίδιες εμπειρίες και τις ίδιες απόψεις. Εμένα αυτό που με ενοχλεί είναι ο άλλος να μην είναι κόσμιος. Γιατί εγώ δεν έβρισα κανέναν, ούτε προσέβαλα κανέναν. Απ' την άλλη μεριά όμως, αυτό το είδος στο σχόλιο το προσπερνάω, δεν το κοιτάω καν. Μπορεί όμως ο άλλος που σε άκουσε να προσβλήθηκε, δηλαδή να ένιωσε ότι εσύ φωτογράφησες τον εαυτό του. Αν θεωρεί κάποιος ότι φωτογραφίζω τον εαυτό του και συμπάσχει με το είδος της κουβέντας ή το νόημα της συζήτησης, μπορεί απλά να μου στείλει ένα προσωπικό μήνυμα και να μου ζητήσει βοήθεια. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Γιατί μένουμε στο να ενοχληθούμε, γιατί μπορεί να βλέπουμε τον εαυτό μας μέσα σε μια συζήτηση. Από μέσα σε μια ένα θέμα. βαρύγδουπη έκφραση. Ναι, ρε παιδί μου, ναι. Ναι. Να προσβληθούμε έτσι γιατί έχουμε τη μίγα, να το πούμε έτσι. Σε όλους συμβαίνει. Και σε σένα μπορεί να συμβεί και σε μένα μπορεί να συμβεί. Αλλά δεν λέμε ότι ναι, κοίταξε να δεις, αυτό με αφορά. Είμαι εγώ. Μήπως να ζητήσω βοήθεια. Και άντε, μην ζητήσει βοήθεια από μένα. Υπάρχουν συνάδελφοι, υπάρχουν άλλοι άνθρωποι που μπορεί να βοηθήσουν κάποιον ο οποίος μπορεί να έχει ένα πρόβλημα στα επαγγελματικά του, στην οικογενειακή του επιχείρηση, στις σχέσεις διαπροσωπικές με την οικογένεια ή με τον συνάδελφο. Μπορεί να προκύψει. Δηλαδή, μένει ο άλλος στο ότι προσβλήθηκε, είναι εύκολο από το πληκτρολόγιο, από τον καναπέ του, δεν ξέρω κι εγώ, Κωστάκης 2001-69, να σχολιάσει το βίντεο, αλλά δεν μπαίνει στη διαδικασία να βελτιωθεί. Όχι, το θέλουμε όμως στο σχόλιο, παιδιά. Εγώ επιμένω σε αυτό. Πρέπει να γράψεις στο σχόλιο και να μας πεις πού κάνουμε λάθος και να κάνεις τη δικιά σου πρόταση. Δεν είναι το θέμα αν θα κάνουμε λάθος ή όχι, γιατί μπορεί και να το κάνουμε, δεν σου λέω όχι. Δεν είναι κακό ο άλλος να διαφωνεί. Σχολίασε μας κόσμια και δώσε μας υλικό να συζητήσουμε. Αυτή είναι η ανάγκη μας. Να μπορέσουμε να έρθουμε όσο πιο κοντά στο θέμα σου μπορούμε, να το αναπτύξουμε, να το αναλύσουμε, εάν σε ενδιαφέρει η γνώμη μας και θες να ακούσεις την άποψή μας. Αυτό είναι όλο. Αλλά από την άλλη μεριά θα σου πω και το εξής. Το να είσαι προετοιμασμένος, να μην είσαι αρεστός από τους γύρω σου, προκύπτει να δημιουργεί και πρόβλημα γενικότερα στην κοινωνία. Γιατί πόσος κόσμος κάνει πράγματα για τους άλλους. Το έχεις συναντήσει αυτό? Να κάνει πράγματα για τους άλλους σε Δηλαδή, ποιο κομμάτι. θα πάρω ένα αμάξι, στο πάω τώρα χοντρά, που δεν μπορώ φυσιολογικά ή να το δικαιούμαι ή με βάση το μισθολογικό μου σου λέω τώρα, έτσι, Ναι. με τα οικονομικά μου, που δεν θα μπορούσα αντικειμενικά να το έχω, χρεώνομαι, βάζω γιαγιάδες, παππούδες, εγγυητές, χαμός, παίρνω δάνεια για να βγαίνω στον δρόμο και να λένε «Α, κοίτα, ο Κατσινέλης κυκλοφορεί με το τάδε αυτοκίνητο, ξέρω εγώ, το Mercedes, το BMW, δεν ξέρω και εγώ τι». Και εγώ με γυρνάς ανάποδα και δεν έχω ευρώ. Η ανάγκη για επιβεβαίωση λοιπόν. Να πάρω λοιπόν κι εγώ το μέρος του κυρίου που ήθελε να πάρει το αυτοκίνητο. Με βρίσκεις. Πες ότι ήταν το όνειρό του, αδερφέ. Τι να κάνουμε τώρα. Περίμενε. Συμφωνούμε ότι ο καθένας έχει όνειρα. Μ' αρέσει και καλό είναι να είναι και να υπάρχουν τα όνειρα. Όμως, να είναι δικό σου όνειρο το να αποκτήσεις ένα καλό αυτοκίνητο. Όχι να είναι όνειρό σου η επιβεβαίωση από τον απέναντι. Εκεί διαφέρουμε. Δηλαδή, το αυτοκίνητο που θες να πάρεις να είναι πραγματικά αυτούσιο, αυτό σαν όνειρο. Όχι κάθε χρόνο που αλλάζει μοντέλο, κάθε φορά να αλλάζει και το όνειρο. Καλά, κοίταξε τώρα. Όχι κάθε χρόνο, αλλά να μην το πάρει 18 Εντάξει, χρονών κάθε 2 χρόνια. και να βγει σύνταξη με αυτό το αυτοκίνητο. Το πρόβλημα μου είναι το εξής. Μην πάρεις αυτοκίνητο για να σου πει ο αγίτονας μπράβο. Να του μπει στο μάτι. Για προσωπικό πρεστίζ και επιβεβαίωση ότι κοίτα, ο Δημήτρης οδηγάει αυτό το τάδε αυτοκίνητο και είναι ωραίος και μετράει. Αυτό δεν είναι όνειρο, εσύ. Αυτό είναι έχω την ανάγκη για επιβεβαίωση. Όπως επίσης, πας σε ένα κατάστημα. Επειδή συμβαίνει πολύ συχνά στην εστίαση. Βγαίνει ο ιδιοκτήτης και λέει φάγατε καλά. Αν σε ενδιαφέρει πραγματικά, πες αν κάτι δεν πήγε καλά, θα τον βοηθήσεις. Εάν δεν σε ενδιαφέρει θα του πεις ναι όλα καλά. Θα ικανοποιήσεις τον εγωισμό του και την ανάγκη του να ακούσει το ναι είναι όλα καλά. Αυτός που σε ρωτάει απλά για να σε ρωτήσει. Ο ιδιοκτήτης όμως που σε ρωτάει γιατί πραγματικά ενδιαφέρεται αν η εμπειρία σου ήταν όπως έπρεπε, θα δεχτεί και το σχόλιο το κακό σε εισαγωγικά για να αντιμετωπίσει το πρόβλημα. Και αυτό είναι που ζητάει κιόλας. Έτσι.
Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και στην περίπτωσή μας. Δεν μπορώ εγώ να βγαίνω στην κάμερα να λέω τις απόψεις μου και να περιμένω όλοι από κάτω να με χειροκροτάνε. Αλλά αυτό κάνω και στη ζωή μου. Οι προσωπικές μου επιλογές αφορούν εμένα και μόνο εμένα. Αν ο άλλος τώρα θέλει να δει την Porsche, τη Mercedes, τα κουστούμια για να μπορέσει να πιστεί ότι εγώ μπορώ να τον βοηθήσω ή να του δώσω κάτι, είναι δικό του πρόβλημα. Κοίταξε, τώρα δεν ξέρω, δεν μπορώ να φανταστώ τουλάχιστον ότι κάποιοι άνθρωποι θα πάρουν ένα αυτοκίνητο για να του ζηλέψω εγώ. Δεν μπορώ Τι να σου ανήκεται φτάσω. για να του ζηλέψει. Για να του πει ρε παιδί μου, μπράβο, τι ωραίο που είναι αυτό το αμάξι. Να νιώσει ο άλλο μέσα αυτό εκείνη την ώρα. Πω τώρα κάτι έκανα, μου είπε ο ψυχολογιός ότι έχω ωραίο αμάξι, ρε παιδί μου, ότι γουστάρω. Δεν το έχει δει, μην μου πει ότι δεν το έχει δει, θα πω από τα σύννεφα. Μπορεί να το έχω προσπεράσει. Δεν έχω ασχοληθεί γιατί ξέρεις, δεν έχω και κόλλημα με τα αυτοκίνητα, για παράδειγμα. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει, τώρα θα στο πάω αλλού. Πάει ο άλλο και παίρνει και χρεώνεται να πάρει ένα Rolex. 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 Και δεν έχει τον ήλιο μοίρα. Σε κοιτάω γιατί μπορεί να είσαι εσύ αυτός ο άνθρωπος. Πούλα το Rolex γιατί δεν έχεις να φας. Δεν πιστεύω τώρα να μέχρι να φάει, έχει πάει το Rolex. Το Και το κακό ποιο είναι τώρα με το Rolex. Άντε και το πήρες. Και μαζί σου μου αρέσουν και εμένα τα ρολόγια. Δεν έχεις ούτε μία σύντροφο. Δεν περνάει ρε παιδί μου, το βλέπεις. Δεν περνάει το Rolex. Τι το θες, έχεις χρεωθεί μέχρι τα μπούνια για να φοράς Rolex. Και άντε δεν χρεώθηκες και το πήρες μούφα το Rolex. Οπα. Εντάξει, ωραία. Τι σου έκανε ρε φίλε. Σε έκανε να καταφέρεις να κοιμηθείς πιο ευτυχισμένος το βράδυ. Γιατί βάζω και στοίχημα και εδώ σε προκαλώ να μου γράψεις στο σχόλιο από κάτω αν όντως το Rolex και το καλό αυτοκίνητο την επιβεβαίωση που σου δίνουν σε κάνουν να είσαι πιο ευτυχισμένος τη στιγμή που καθημερινά τα βγάζεις δύσκολα πέρα. Η οικογένειά σου μπορεί να έχει προβλήματα οικονομικά και εσύ ο ίδιος, αλλά το Rolex είναι Rolex και το αυτοκίνητο είναι αυτοκίνητο. Γράψε μου στο σχόλιο. Να σου κάνω και εγώ ένα σχόλιο. Για πες. Πιστεύεις ότι είναι μεγάλο ποσοστό του κόσμου που μπορεί να έχει αυτές τις ανάγκες, να πούμε τις επιθυμίες? Θεωρώ ότι το ποσοστό του κόσμου στην επαρχία αναγνωρίζεται πιο εύκολα, επειδή γνωριζόμαστε κιόλας μεταξύ μας. Θεωρώ ότι στους νεότερους ανθρώπους, στα παιδιά που έρχονται, ρε παιδί μου, είναι πολύ έντονο αυτό το φαινόμενο λόγω των social media, γιατί πολλοί κόσμος προβάλλει την καλοπέραση, τα ξενοδοχεία, τα ταξίδια, τα Rolex, τα αυτοκίνητα, τα καλά της σήματα και ούτω καθεξής, αλλά χάνουμε την ουσία. Και θεωρώ ότι ο κόσμος ο οποίος εν τέλει είναι επιτυχημένος και δεν έχει την ανάγκη της επιβεβαίωσής σου, είναι αυτός που θα τον δεις σε ένα τραπέζι με γεμάτο ανθρώπους που φοράνε κουστούμια να έρχεται με τις αγιονάρες. Ή θα είναι τρελός, ή θα είναι αυτός ο άνθρωπος που πραγματικά δεν έχει ανάγκη για επιβεβαίωση από κανέναν. Αυτόν τον άνθρωπο εγώ τον προσέχω. Σε αυτόν δίνω σημασία. Όχι από άποψη επειδή είναι σαν τη μύγα μες στο γάλα, αλλά ένα ρούχο και ένα αυτοκίνητο θα πρέπει να ξέρεις και να τα φοράς, όχι να σε φοράνε. Θα πρέπει να ξέρεις να τα οδηγάς, όχι να σε οδηγάνε. Έτσι δεν είναι? Κοίταξε τώρα, είναι πολύ βαθιστόχαστο όλο αυτό. Εγώ δεν έχω νιώσει ποτέ κάτι, ας πούμε, με το αυτοκίνητο. Δεν μου έχει πει κάτι. Εντάξει, επειδή δεν σ' αρέσουν τα αυτοκίνητα. Ναι, δεν έχω πρόβλημα. Εσύ δεν έχεις παρατηρήσει την ανάγκη ή δεν έχεις συναντήσει ανθρώπους οι οποίοι σου περιγράφουν δυσκολίες οικονομικές ή προβλήματα στην εργασία τους, αλλά παρόλα αυτά να έχουμε 5 αυτοκίνητα στο σπίτι. Να πάμε τις διακοπές μας, να πάρουμε το δάνειο για να πάμε διακοπές. Να πάρουμε. Διακοπές πρέπει να πάμε. Υπάρχουν δυσκολίες, Δεν αλλά οι σου λέω, ρε διακοπές παιδί μου. είναι κάτι που πρέπει να κάνουμε όλοι. Καλοκαιράκι έρχεται. Περίμενε. Βέβαια, τα ελληνικά νησιά έχουν γίνει λίγο απλησίαστα, ειδικά τα κυκλαδονήσια, αλλά υπάρχουν καλές επιλογές για να περάσουμε καλά. Και δεν ξέρω, οι αγαπητοί φίλοι μας οι νησιώτες στο Αιγαίο, μάλλον πρέπει λίγο να ρίξουν τις τιμές για εμάς τους Έλληνες τουλάχιστον. Μάλλον δεν είμαστε το πελατολόγιο τους αυτή τη στιγμή. Φαίνεται ναι ότι. Εκεί δυσκολεύει το πράγμα. Ναι. Εντάξει, θεωρώ ότι είναι υπερβολικό το κόστος. Πρόσεξε όμως τώρα. Κάποιος ο οποίος νεαρότερος ή όχι τόσο νεαρότερος από εμάς βλέπει αυτοκίνητα, ξενοδοχεία, πάρτι τη νύχτα, πάρτι στα γιώτα, πάνω χαμός, εκεί γυναίκες, άντρες χορεύουν, πίνουν, περνάνε ωραία. Του βλέπει στην οθόνη του κινητού του. Και κοιτάει γύρω του και βλέπει το παιδικό του δωμάτιο, το αυτοκίνητο του πατέρα του, έτσι. Ένα αντίστοιχο το οποίο δεν είναι ίδιο με το δικό του. Η ανάγκη του ποια είναι? Να γίνει ο άνθρωπος που θαυμάζει σε αυτό που βλέπει, χωρίς να ξέρει γι' αυτό τίποτα. Κοίταξε, αυτό είναι. Γιατί όλοι βλέπουν την κορυφή. Είναι το πώς επηρεάζουν τα social και πόσο επηρεάζεσαι και εσύ από αυτά. Δηλαδή, κάθε άνθρωπος, ειδικά τώρα στη σύγχρονη εποχή, λαμβάνει μηνύματα και από παντού.
Συμφωνούμε. τα οποία καλό είναι να μην επηρεάζουν την ψυχοσύνθεσή του. Εσύ δηλαδή θα μου πεις ότι δεν έχεις συναντήσει στον κύκλο σου νεότερος ή και τώρα, και αν όχι στον κύκλο σου, στον περίγυρό σου, ρε παιδί. Κοίταξε, να σε διακόψω, επειδή πήγα Μύκονο, όταν ήμουν και εγώ φοιτητής, Πήγες Μύκονο. είχα πάει 2 φορές. Δικαιολογήσε γιατί είσαι ένα φοιτητής. 2 φορές με τη σχολή. Για πες. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Δεν το συζητάμε. Αλλά τώρα, δεν ξέρω, αυτά κοστολογία έχουν ανέβει πάρα πολύ για να πας. Κάτσε, σε κάνω εικόνα τώρα. Με σαμπάνιες να λούζεσαι. Καλά, Πάνω εντάξει. σε κανένα έτσι καταμαράν. Ήμουν 20 χρονών, δεν πήγαμε σε καταμαρά, εντάξει. Αλλά περάσαμε ωραία με τους φίλους μας, με τις φίλες μας. Άλλες ήμασταν εποχές, μαζί. εσύ. Άλλες εποχές. Τώρα δεν ξέρω τι γίνεται σήμερα. Πες μου λίγο, δεν έχεις συναντήσει εσύ ανθρώπους γύρω σου που να μην μπορούν να δικαιολογήσουν αυτό που φαίνεται σε σχέση με αυτό που είναι πραγματικά? Γιατί καλώς ή κακώς γνωριζόμαστε και λίγο όλοι μεταξύ μας εδώ γύρω. Έτσι δεν είναι? Και άντε δεν σου λέω εδώ γύρω για να μην προσβληθεί και κανένας και μου πούνε μετά ότι μας κριτικάρεις και μας λες. Πες μου, δεν το έχεις συναντήσει? Κοίταξε, μπορεί κάποιο να βρεθεί εκείνη τη στιγμή σε κάποια στιγμή αδυναμίας. Να του αρέσει παράδειγμα τόσο πολύ Δεν ένα μπορεί μπλουζάκι. να είναι στιγμή Περίμενε, αδυναμίας περίμενε. μακροχρόνια αρέσει. Μπορεί να του αρέσει τόσο πολύ ένα μπλουζάκι το οποίο να είναι πανάκριβο, αν θέλει να το πάρει. Ωραία. Εντάξει, α το πάρει, δεν είναι και τίποτα. Περίμενε όμως. Μετά να μην σου φταίει το σύστημα. Ναι, δεν θα το παίρνει κάθε μέρα ένα μπλουζάκι. Περίμενε. Εάν αυτό το μπλουζάκι ή τα 10 μπλουζάκια ή το τάδε αυτοκίνητο ή το τάδε Rolex, μου φαϊνίσιο δεν ξέρω, σε φέρνουν σε δύσκολη θέση. Δεν μπορεί να φέρνει τον εαυτό σου μόνιμα σε δύσκολη θέση και να σου φταίει η ακρίβεια, ο άτιμος, ο ψυχογειός, ο άτιμος. Είναι ακρίβεια, τώρα το Rolex έχει κρυβινή. Τι θα κάνουμε τώρα. Είναι ακριβό, παιδιά, έχει πάρει τα πάνω, το ποιο πήρε, πήρε. Λοιπόν, έχει δίκιο. Δεν μπορεί να σου φταίει ο άλλο μόνιμα. Εντάξει, ο κάθε άνθρωπο έχει τι δικέ του ανάγκε. Τώρα, αν δεν μπορεί να τι ικανοποιήσει, καταφεύγει σε τρόπου παράδειγμα δανεισμού, να παίρνει τη στέγαση τη γιαγιά για να κάνει κάποιε επιθυμίε του, οι οποίε δεν είναι για αυτόν, να το πω έτσι. Εντάξει, εκεί μιλάμε για ένα αδύναμο χαρακτήρα ενδεχομένω. Εγώ βλέπω ότι είσαι πολύ ευγενικό και επειδή αρχίζω και εκνευρίζομαι, θα το πω απλά και ξεκάθαρα. Βλέπω ανθρώπου οι οποίοι δεν έχουν στον ήλιο μοίρα και είναι κάθε μέρα με ντυσίματα, κάθε μέρα να είναι έξω, εστιατόρια, ποτά, βόλτες. Αν τους γυρίσει ανάποδα δεν πέφτει ευρώ, χρωστάνε στο μισό κόσμο που υπάρχει και από εκεί και πέρα όλα καλά και μας στέλνει οι άλλοι, η ακρίβεια κτλ. Επειδή εσύ ντρέπεσαι, θα δεχτώ εγώ το σχόλιο τώρα, το κακό και το υπερβολικό, για αυτό που λέω. Δημήτρη, δεν τρέπομαι. Αλλά δεν είναι αυτή η πλειονότητα. Υπάρχει και κόσμος ο οποίος παλεύει, προσπαθεί να καλύψει τις υποχρεώσεις του, δουλεύει όλη μέρα, κάνει 2 δουλειές, 3 δουλειές και στο τέλος του μήνα δεν του τρώει και τα λεφτά. Αυτόν τον άνθρωπο το σεβόμαστε. Υπάρχει αυτός ο κόσμος. Αυτόν τον άνθρωπο το σεβόμαστε. Αυτόν τον άνθρωπο τον αγαπάμε. Του βγάζουμε το καπέλο και είμαστε εδώ για αυτόν τον άνθρωπο. Ναι, αλλά αυτός ο άνθρωπος δεν προβάλλεται σαν social. Συμφωνούμε. Τι προβάλλεται αυτός που είναι στο καταμαράν στη Μύκονο. Συμφωνούμε. Δεν μπορώ να επικοινωνήσω με αυτόν τον άνθρωπο. Συμφωνούμε. Και ούτε με ακουμπάει ούτε το καταμαράν, ούτε το μαγιό του, ούτε το Rolex του. Άρα συμφωνούμε στο γεγονός ότι ο καθένας κάνει αυτό που νομίζει και από εκεί και πέρα κρίνεται από αυτό που φαίνεται ή όχι. Κοίταξε να δεις Δημητρή, υπάρχει και η παραβολή του άσου του ιού. Δηλαδή, τα έκανες όλα, πήγες Μύκονο, πήγες παντού, Ισχύει. πήγες στο Ντουμπάι Ισχύει. και γύριζες πίσω και λες παιδιά. Αυτό είναι. Και τελειώσαμε. Δεν ξέρω όμως αν αυτή η παραβολή μπορεί να χρησιμοποιηθεί στη σημερινή εποχή. Ναι, ξέρεις γιατί? Άμα το έκανα εγώ αυτό στον πατέρα μου, δεν νομίζω Θα να σου ήμουν- πω γιατί μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Γιατί η μισή γη άσωτη είναι. Λες, Καταλαβες. Στις οικογενειακές επιχειρήσεις που έχω την εμπειρία, βλέπω συνήθως το πρόβλημα να είναι ναι μεν από τους σε εισαγωγικά άσωτους ιούς, που δεν τους προσβάλλω, αλλά προκύπτει να είναι άσωτοι από την ελαστικότητα του πατέρα και της μάνας. Εδώ πάμε κάπου αλλού βέβαια, Υπάρχουν και οι άσωτοι γονείς. δεν το συζητάμε. Δηλαδή που δεν τα πήγαν καλά, που κάτι στράβωσε, αλλά ήρθε το παιδί, ο διάδοχος της επιχείρησης, να το πούμε έτσι, που μπήκε μέσα, πάλεψε και τα κατάφερε. Συμφωνούμε. Υπάρχουν όλες οι κατηγορίες. Μα δεν υπάρχει άσπρο ή μαύρο. Μην τρελαθούμε τώρα τελείως. Ούτε μπορούμε σε 20 λεπτά κάθε φορά να αναλύσουμε όλα τα ενδεχόμενα μιας κατάστασης. Εντάξει. Αλλά εγώ θα το έχω πει και θα το ξαναπώ και βρίστε με από κάτω όσο θέλετε. Στο κάτω-κάτω μας βοηθάτε τις προβολές και όλα αυτά. Πείτε ό,τι θέλετε ελεύθερα. Πείτε και άσχετα, ρε παιδί μου, δεν έχω πρόβλημα. Και μην ξεχάσεις όμως, γράψε ναι μεν ό,τι θες. Καμπανάκι, follow, like και το καθεξής. Τα ξέρεις τώρα. Λοιπόν. Τα αγαπάμε τα παιδιά μας πάρα πολύ. Το έχω ξαναπεί αυτό. Και τους κάνουμε κακό από την υπερβολική αγάπη. Που ναι, μεν, ξαναλέω,
να τα αγαπάμε τα παιδιά μας. Αλλά να τα αγαπάμε για να βγουν σωστοί άνθρωποι. Να τους κάνουμε να έχουν κριτική σκέψη και να μπορούν να μπουν μέσα στις επιχειρήσεις με μια διαδικασία. Όχι επειδή είσαι Sony και γιος μου, η κόρη μου, εσύ θα αναλάβεις την επιχείρηση που το δικό μου όνειρο στο έκανα δικό σου και με τα φταίς που δεν μπορείς να την αναλάβεις. Άμα σου δείξω πώς θα την αναλάβεις. Υπάρχει και αυτή η περίπτωση. Αλλά υπάρχει και περίπτωση που ξέρει κάτι, δεν τη συνέχισε την επιχείρηση. Ναι, άλλο αυτό ρε παιδί μου. άλλο Δεν αυτό. ήθελε, δεν συνέχισε. Αυτή είναι η πιο ξεκάθαρη κουβέντα. Δεν μ' αρέσει το τυροπιτάδικο, δεν μ' αρέσει τα λογιστικά, δεν μ' αρέσει το φυτόριο. Τελειώσαμε, πατέρα. Εγώ πάω κάπου να κάνω κάτι άλλο το δικό μου κομμάτι. Αυτό είναι το πιο ξεκάθαρο και πιο απλό. Να ξέρεις. Κοίταξε. Βέβαια, όλα έχουν την ανάγνωσή του. Σίγουρα. Βγαίνει τώρα και κριτικάρει τα παιδιά που είναι στη Μύκονο πάνω στο γιο του. Εντάξει, Όμως, αλήθεια και εγώ χρειάζονται και αυτοί οι άνθρωποι να κινηθεί και η οικονομία. Κάποιο πρέπει να ξοδέψει. Για να Τώρα το θέμα είναι να έχει και να τα ξοδέψει. Με αυτό σου λέω. Έτσι, γιατί υπάρχει και ο κόσμο και είναι νομίζω η πλειοψηφία αυτή. Που είναι πάνω η στα μερίδα. αγιώτα, αλλά δεν το βλέπεις. Όχι, που δεν είναι πάνω στο αγιώτα, δεν είναι ούτε καν πάνω στη βάρκα. Είναι Ναι. συνέχεια στη δουλειά. Είτε είναι επαγγελματία, είτε είναι μισθωτό. Θα σου πω γιατί το βάζω με τα social Sony και ντε. Γιατί από τη στιγμή που επιμένουμε, εγώ δηλαδή επιμένω ότι τα social είναι βασικό κομμάτι πλέον της επιχειρηματικότητας, το να προβάλλεις τον εαυτό σου, τη ζωή σου, την καθημερινότητά σου, να μπορεί άλλος να συνδεθεί με έναν τρόπο μαζί σου, γιατί και αυτό κάνουμε εμείς εδώ. Εντάξει. Δείξε και τη ζωή σου. Εάν θέλεις. Η προσωπική ζωή του καθενός είναι η προσωπική ζωή του καθενός. Ο καθένας επιλέγει να την προβάλλει ή όχι. Αλλά μη μου προβάλλεις μόνο το φαίνεστε, σε γυρνάω ανάποδα, επιμένω, δεν πέφτει τσίγκος που λέγαμε κάποτε, χρωστάς σε όλο τον κόσμο και μου το παίζει λεζάντα και έχεις τον προμηθευτή απλήρωτο, τον υπάλληλο απλήρωτο, το εύκα απλήρωτο, το ΙΚΑ απλήρωτο, το ενίκιο απλήρωτο. Εντάξει, αυτό είναι στάση ζωή, δεν είναι κανονικότητα. Δεν υπάρχουν θεωρείς. Εντάξει, σε τέτοιο βαθμό και δεν υπάρχουν. Δεν μπορούν να συνεχίσουν με το υπάρχον οικονομικό μοντέλο. Με τα Δεν έχουν σύγχρονα. συνέχεια, προφανώς και δεν έχουν συνέχεια. Και Δεν διάρκεια. γίνεται να είσαι για πολύ σε αυτό Συμφωνώ. το κομμάτι. Δηλαδή, κάποια πράγματα έχουν τελειώσει. Τώρα, σε αυτό φταίει και η τηλεόραση. Δηλαδή, παράδειγμα, αν θυμηθούμε κάποια serial παλιότερα, δηλαδή θα νομίζω ότι κανένα οι αγρότε είναι όλη μέρα στον δρόμο, διπλοκάμπινο καινούριο όλοι, παράθυρο ανοιχτό Καγέν. και καφέ. Καγέν. Δεν είναι έτσι. Καγέν. Δηλαδή, εγώ με τόσου φίλου που είναι αγρότε. Οι άνθρωποι είναι στο χτήμα. Ναι, Δουλεύουν. ισχύει. Κάνουν και δεν ξέρω τι θα κάνουν την περίοδο τη οδειά. Εντάξει, αυτό είναι άλλο θέμα. Εντάξει. Τώρα τα social, κάποια στιγμή πρέπει και κάποιο να του πει ρε παιδιά, μην δείχνετε συνέχεια αυτά τα πράγματα. Γιατί δεν Και γίνονται. ποιος εσύ να μας τα δείχνουμε και τι όχι. Τώρα, Τι λέει αυτός, δε. κοίταξε, υπάρχει και το unfollow Δημητρή. Υπάρχει και το unfollow. Δεν θα πω εγώ ότι αν δείχνετε ή όχι, αλλά εντάξει, πες ότι δείχνει το κότερο. Ότι ο άλλο έχει κότερο, δεν σημαίνει μπορώ να έχω κι εγώ. Δεν μου Πρέπει λες κάποιο να το πει σε κάποιον ο οποίο μάλλον ονειρεύεται όλη μέρα ότι θα πάρει ένα κότερο που κάνει εκατομμύρια ευρώ. Δεν γίνεται. Δεν θα το πάρεις. Εντάξει, άντε. Δηλαδή έχω και κότερο, πάμε μια Πάμε βόλτα. μια βόλτα. Δεν έχω κότερο, θα πάμε βόλτα. Πάμε με τα πόδια. Τι να κάνουμε. Δέχομαι το unfollow καλύτερα από το κακό σχόλιο. Δέχομαι το unfollow καλύτερα από το κάποιος να μιλήσει άσχημα σε κάποιον άλλον που σχολίασε ένα βίντεο. Ξέρεις όμως τι δεν δέχομαι. Με τίποτα. Κάποιος να προσβάλλει κάποιον άλλον. Δεν δέχομαι με τίποτα. Ο Γιωργάκης 1998 κάθετος 69 UFO από τον καναπέ του, από το σπίτι του, να σχολιάζει έναν άνθρωπο, εσένα, εμένα στην προκειμένη, που είμαστε επαγγελματίες, έχουμε την ιστορία μας στο επιχειρήν, έχουμε τις απόψεις μας και αποφασίζουμε να βγαίνουμε στο γυαλί μπροστά και να εκθέτουμε τις απόψεις μας, να λέει ο άλλος από την καναπεδάρα του, αυτός ο UFO, μια βλακιά και μισή, απλά για το σχόλιο και απλά για το Θεαθήνε. Αυτό δεν μ' αρέσει. Το δέχομαι, απλά δεν μ' αρέσει. Εντάξει, δεν μα αρέσει, αλλά πρέπει και κάποιο να γράψει ένα σχολείο με την έννοια ότι κάτι διαφωνεί ο άνθρωπο. Έχει διαφωνία. Δηλαδή. Η επικοδομητική διαφωνία είναι μέσα στο πρόγραμμα. Γιατί έτσι κι αλλιώς και η εκπομπή μας εδώ λέγεται να συμφωνήσουμε και όχι. Δεν συμφωνήσουμε στα πάντα. Τελευταία βλέπω ότι τις περισσότερες φορές συμφωνούμε και δεν ξέρω τι έχει γίνει με αυτό το πράγμα. Πρέπει να τα αλλάξουμε λίγο. Πρέπει να τα αλλάξουμε. Ναι, πρέπει να ανάψουμε τα αίματα ναι. λίγο. Στην προσωπική μου πορεία, στα επαγγελματικά μου, στα προσωπικά μου, στις παρέες μου, σε όλες μου τις επιλογές, ποτέ δεν με απασχολούσε να ικανοποιήσω τους άλλους, να μου πούνε τον μπράβο για να ικανοποιηθώ. Και γι' αυτό δεν με ενοχλεί. Οπότε, εγώ αυτό που προτείνω είναι να κάνετε το ίδιο, αλλά να δεχτείτε ταυτόχρονα ότι αυτό έχει και μια μοναξιά, την οποία θα πρέπει να είστε έτοιμοι
να αντέξετε. Κοίταξε, να κλείσω κι εγώ. Εγώ θέλω να πω ότι γιατί δεν επηρεάζομαι από τα social. Δηλαδή, παράδειγμα, μπαίνω Σκληρός στα κι εσύ. social, βλέπω τους άλλους γυμνασμένους, κοιλιακούς, εδώ τα πάντα. Κάτσε ρε Μίτσο, κάτσε. Μπαίνεις στα social να δεις Κυριακούς, να με τρελανείς. Έρχονται εκεί στο Facebook και στο Insta, βλέπω κάποιους τύπους, θα δυνατήσει γρήγορα και τέτοια. Παιδιά, δεν μπαίνω καν στη διαδικασία δυνατίσματος. Δηλαδή, πάνω από 3 μέρες δεν έχω καταφέρει Οκ. να φάω λιγότερο. οκ. Οπότε, να μην είμαστε μόνο, ενώ υπάρχουν ας πούμε και μηνύματα, τα οποία σου λένε κόψε το τσιγάρο, κάνε μια σωστή διατροφή. Αλλά αυτά μάλλον τα προσπερνάω, δεν θέλω να τα συνεχίσω. Και νομίζω πάρα πολλοί κόσμος. Το περιεχόμενο μπορεί να καταναλώσουμε όλοι μας κάθε μέρα είναι άπειρο. Εντάξει. Και προφανώς και εμείς εδώ που μιλάμε για τα επιχειρηματικά, Το θέμα είναι το περιεχόμενο που μπορούμε να εφαρμόσουμε ποιο είναι. μπορείς να εφαρμόσεις με βάση τα δικά σου προσωπικά θέλω, όποια ανάγκη σου επιλέξεις να ασχοληθείς, να λύσεις ή να βελτιώσεις. Το να κάτσεις και να μου σχολιάσεις απλά για να μου σχολιάσεις και να πεις «Α, εγώ τώρα, Γιωργάκης UFO 1998». Έχεις κολλήσει με το Γιωργάκη εσύ. Τυχαίο παράδειγμα ρε παιδί μου. Καναπεδάρα του μπαμπά παιδικό δωμάτιο εκεί με 40 χρονών και απλά σχολίασα, άρα νιώθω καλά με τον εαυτό μου. Οκ, υπάρχει και αυτό. Ναι. Γιωργάκη, εγώ θέλω το σχολείο σου. Με βρίσκεις. Ήταν ο Δημήτρης Ψυχογιός. Ήταν ο Δημήτρης Καστινέλης. Καλό βράδυ.